Με το ένα χέρι κάνω εξάγνωση και με το άλλο χέρι τραβάω. Λοιπόν, πόσο άνετο είναι? Γεμίζω 2 γραμμάρια, βάζω κυψέλι, κουμπώνεις κυψέλι, είναι έτοιμος για την επόμενη. Και με ένα χέρι και με το ένα χέρι τραβάω και με το άλλο χέρι κάνω εξάχνωση. Δηλαδή δεν πιστεύω να υπάρχει κάτι πιο εύκολο. Εκεί πάμε στο επόμενο. Εδώ κυψέλι. Το βάζουμε, στηρίζεται στη κυψέλη. Στηρίζεται από μόνο του. Με το ένα χέρι. Είναι έτοιμο για την επόμενη. Ούτε 10 δευτερόλεπτα.